Είμαστε στους κήπους του Λουξεμβούργου. Η ζωή επιμένει ότι υπάρχει λιμνούλα με βαρκούλες. Η μεγαλύτερη λιμνούλα είναι αυτή στο Τριβάνι. Αλλά επιμένει. Και γεια. Θεωρώ ότι είναι εκεί. Θες να πάμε να τις πόνισω και να έχεις δίκιο. Θα πάω και θα σας φωνάξω. Ωραία, γεια. Λοιπόν, περπατώντας στον δρόμο, πηγαίνοντας στο μετρό, συναντήσαμε αυτή την παρέα εδώ των παιδιών που παίζουν μπουγέλα. Το ένα μαγαζί είναι από εδώ και το άλλο από εδώ. Και παίζουν μπουγέλα. Γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη. Έχει σχεδόν 40 βαθμούς. Hi! Μας χαιρέτησαν κιόλας, όπως βλέπετε. Και όπως βλέπετε ο δρόμος είναι άδειος, δεν έχει πολύ κόσμο. Όλοι παίζουν μπουγέλο και εδώ το ίδιο. Γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη. Tips. Πρώτον, το νερό είναι πανάκριβο. Δηλαδή ένα μπουκαλάκι 50 ml, το μικρό, το δικό μας, των 50 λεπτών. Εδώ έχει 3 ευρώ. Καλό είναι να παίρνετε στο σούπερ μάρκετ νερό που είναι φθηνό, να το έχετε στο ξενοδοχείο και να το παίρνετε μαζί σας. Και όταν τελειώνει υπάρχουν και πλανόδια στα διάφορα αξιοθέατα απ' έξω που έχουν νερό παγωμένο με 1 ή 1,5 ευρώ. Οπότε το βλέπετε και αυτό. Περπατάμε εδώ στις διάφορες γειτονιές όπως βλέπετε. Μαγαζάκια, είναι άδεια όπως σας είπαμε. Παναγία των Παρισίων, εννοείται κλειστή και από ό,τι είχα διαβάσει θέλει πάρα πολύ χρόνο ακόμη για να είναι επισκέψιμη. Μια κορασγύρο στο Σικουάνα, δεν υπάρχει καθόλου συναισθισμός. Είναι ωραίο. Πέθριο πάρτι. Πολύ κόσμο στις όχθες του Σικουάνα. Χορός. Έχει αρχίσει και πέφτει το φως. Λογικά όταν φτάσουμε στον πύργο του Eiffel θα είναι τελείως σκοτεινό. Αφρικάνικη. Τελείως όμως. Και κραυγές αφρικάνικες.
Τώρα θα γυρίσω να δείτε τι όμορφα που είναι. Ωραία, είναι πολύ όμορφα. Λίγο και από την άλλη μεριά. Δεν περνάει. Και εδώ είμαστε. Άσε βαγιά στην πόλη. Είμαστε ο Μάκης και η Ζωή από κάτω Travelers. Jungle.